Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα έχουμε την ευκαιρία να γίνουμε θεραπευτές. Ελπίζω ότι κάποιος από όλους θα καταφέρει να συνεισφέρει στην εξάλληψη της πανδημίας σήμερα. Γιατί όταν έχουμε μια αιμορραγία, θα κάνουμε κάτι βέβαια να σταματήσουμε αυτή την αιμορραγία, αλλά δεν θα κάνουμε και κάτι για να εξαλείψουμε την αιτία της αιμορραγίας. Για αυτή την αιτία θα μιλήσουμε σήμερα λοιπόν. Και αυτή η αιτία είναι κάτι που μας συνδέει όλους. Φανταστείτε ότι βλέπετε ένα όνειρο και ότι μόνο μέσα στο όνειρο μπορείτε να αρρωστήσετε. Επίσης μέσα στο όνειρο να γίνετε καλά, μέσα στο όνειρο να ξαναρρωστήσετε και να κολλήσει το ένα στον άλλον και μετά ξανά να γίνετε καλά και να πεθάνετε. Αυτά όλα μέσα στο όνειρο. Όταν ξυπνάμε από το όνειρο, τίποτα από αυτά δεν συμβαίνει. Άρα θα λέγαμε ότι η αιτία της ασθένειας, ενώ φαίνεται μέσα στο όνειρο να προκαλείται από παθογόνους παράγοντες, στην πραγματικότητα βρίσκεται στο νου εκείνου που ονειρεύεται το όνειρο. Αν είναι έτσι, τότε έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία σήμερα. Την ευκαιρία να γίνουμε παγκόσμιοι θεραπευτές. Μεγάλα λόγια? Ναι, αυτά μας αξίζουν, γιατί είμαστε αυτός που δημιούργησε το σύμπαν που βλέπουμε. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 137. Όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνον εγώ. Η σημερινή ιδέα παραμένει η κεντρική σκέψη στην οποία βασίζεται η σωτηρία. Γιατί η θεραπεία είναι το αντίθετο όλων των ιδεών του κόσμου, οι οποίες εστιάζονται στην αρρώστια και στις διαχωρισμένες καταστάσεις. Η ασθένεια είναι μια απομάκρυνση από τους άλλους και μια διακοπή της ενότητας. Γίνεται μια πόρτα που κλείνει έναν διαχωρισμένο εαυτό και τον κρατά απομονωμένο και αβοήθητο. Ας το δούμε αυτό, είναι τόσο τρανό το παράδειγμα του κοροναϊού αυτή την εποχή, που πραγματικά λες και τα μαθήματα θαυμάτων περιέγραφαν τη συμπτωματολογία και την εξέλιξη αυτής της νόσου. Γιατί βλέπουμε ότι αυτοί οι οποίοι νοσούν σοβαρά απομονώνονται από τους άλλους και πεθαίνουν μόνοι τους. Δεν μπορούν να είναι καν οι δικοί τους κοντά τους. Είναι το αποκορύφωμα, θα λέγαμε, της επιθυμίας του εγώ να εκφράσει την ιδιαιτερότητά του. Θα είμαι και θα σε καταδικάσω και σένα που νομίζεις ότι είσαι ένα εγώ και ένα σώμα, στο να νιώθεις τέλεια απομόνωση. Γιατί η ασθένεια είναι κάτι τέτοιο. Εγώ πονάω. Εγώ πεθαίνω. Και θα επανέλθουμε για να πούμε ότι η ασθένεια είναι μια διαστρεβλωμένη μορφή εξηλαίωσης, όπως λέγαμε χθες. Θα μας το πούν και παρακάτω μαθήματα. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ. Ναι. Η ασθένεια είναι απομόνωση, επειδή φαίνεται να κρατά τον εαυτό αποχωρισμένο από τους άλλους για να υποφέρει ό,τι οι άλλοι δεν αισθάνονται. Εγώ έσπασα το πόδι μου. Δίνει στο σώμα την τελική δύναμη να κάνει πραγματικό το διαχωρισμό και να κρατήσει το νου φυλακισμένο στην απομόνωση, διαιρεμένο και κομματιασμένο μέσα σε ένα συμπαγή τείχο αρρωστημένης σάρκας, τον οποίο δεν μπορεί να υπερπηδήσει. Βυθισμένη δηλαδή στον πόνο, όλη η προσοχή του νου μας, αυτονόητο είναι, θα στραφεί στο σώμα. Δεν θα σκεφτώ εκείνη την ώρα είμαι πνεύμα, είμαι νους, θα σκεφτώ μόνο είμαι ένα χέρι, ένα πόδι, ένα σώμα που πονάει. Αλήθεια είναι. Όμως τα μαθήματα θαυμάτων μας προτείνουν, εκτός από αυτό που σε όλη μας τη ζωή έτσι τα βιώνουμε, να αρχίσουμε να συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει και μια άλλη πραγματικότητα στην οποία μπορούμε να κάνουμε σιγά σιγά χώρο στο νου μας. Έτσι ώστε όταν εμφανίζεται η ασθένεια ή ο πόνος στο σώμα, να μην βυθιζόμαστε εντελώς μέσα σε αυτό, αλλά να υπάρχει κάτι που κρατιέται απ' έξω. Ας δούμε πώς θα το χτίσουμε αυτό. Ο κόσμος υπακούει τους νόμους που υπηρετεί η ασθένεια.
αλλά η θεραπεία δρά ανεξάρτητα από αυτούς. Είναι αδύνατον για οποιονδήποτε να θεραπευτεί μόνος του. Στην αρρώστια πρέπει να είναι αποχωρισμένος και διαιρεμένος. Η θεραπεία όμως είναι η δική του απόφαση να είναι και πάλι αδιαίρετος και να δεχθεί τον εαυτό του με όλα τα μέρη του ακέραια και άθικτα. Στην ασθένεια ο εαυτός του φαίνεται να είναι διαμελεσμένος και χωρίς την ενότητά του. Την Αυτή την ενότητα που του δίνει ενότητα, ζωή. Η θεραπεία όμως πραγματοποιείται καθώς αυτός αντιλαμβάνεται ότι το σώμα δεν έχει δύναμη να επιτεθεί στη συμπαντική ενότητα του Υιού του Θεού. ο διαχωρισμός που η αρρώστια θα ήθελε να επιβάλλει δεν έχει ποτέ συμβεί στην πραγματικότητα. Αυτή είναι μια ιδέα κλειδί. Μμμ. Να θεραπευτεί κάποιος είναι απλώς να δεχθεί αυτό που ήταν πάντα αλήθεια και το οποίο θα παραμείνει για πάντα ακριβώς όπως είναι. Στα μάτια όμως που είναι συνηθισμένα στις ψευδαισθήσεις, πρέπει να υποδειχθεί πως ό,τι κοιτάζουν είναι ψεύτικο. Επομένως, η θεραπεία, την οποία ποτέ δεν είχε ανάγκη η αλήθεια, πρέπει να αποδείξει ότι η ασθένεια δεν είναι πραγματική. Βλέπουμε εδώ μια συμβολική αποτύπωση της πραγματικής αιτίας της ασθένειας. Η αίσθηση ότι έχουμε αποκλειστεί από την αγάπη. Μμμ. Είμαστε γυμνοί από αυτό, αυτή την έλλειψη. Θα το πιστεύατε αν ακούγατε ότι η θεραπεία κάθε ασθένειας δεν είναι ένα φάρμακο, αλλά ένα φάρμακο που παίρνει το σώμα, αλλά το να θυμηθούμε την αγάπη. Λέει εδώ η Μέρη. Καλημέρα σας φίλοι μου, είναι πιο εύκολο να ζεις με το Θεό τελικά. Είχα ένα δικαστήριο που του το ανέθεσα και χθες μνημόσυνα της μανούλας μου, 23 χρόνια. Αλλά έγινε από μόνο του σχεδόν. Αυτές τις 2 μέρες μου έδειξε τα θαύματά του. Αυτό που έχει αξία Μέρη και όλοι, δεν είναι πώς διευθετούνται τα πράγματα εκεί έξω τελικά, αλλά πώς διευθετούνται μέσα μας. Να δώσω ένα παράδειγμα από την καθημερινότητα, γιατί Ναι. μπορεί τα εγώ τώρα να είναι σε έξαλλη κατάσταση και να λένε τι μας λέτε η αγάπη, εγώ πονάω ή ο δικός μου άνθρωπος υποφέρει. Θυμηθείτε μια φορά που πονούσατε πραγματικά. Πονούσε το σώμα σε κάποιο σημείο. Και κάτι συνέβη, ενώ όλη τη μέρα ήσασταν αυτό το πόνο, κάτι συνέβη. Ας πούμε χτύπησε το τηλέφωνο, το σηκώσατε και κάποιος σας είπε κάτι που σας απέσπασε πολύ την προσοχή. Ένα χαρούμενο νέο ή ένα παράξενο νέο. Εκείνα τα λεπτά, τα δευτερόλεπτα που η προσοχή του νου σας ήταν όλη στραμμένη σε αυτό το νέο ή γελάσατε με το αστείο, θυμηθείτε ότι εκείνη τη στιγμή δεν αντιλαμβανόσασταν πόνο. Οι νευρικές όσεις, τα σήματα από τους νευρώνες θα μεταδίδονταν από το μέρος που είχε φλεγμονή, για παράδειγμα. Θα συνέχιζε δηλαδή το σήμα του πόνου κάπου να κυκλοφορεί. Ο νους όμως δεν ήταν εκεί. Θυμηθείτε το αυτό. Είναι ο νους ο οποίος βυθίζεται σε μία πραγματικότητα. Πού και που ακόμα και στην καθημερινότητα καταφέρνει ο νους να μετατοπιστεί στιγμιαία κάπου αλλού και τότε δεν θυμόμαστε τον πόνο. Άρα ο πόνος είναι μια μνήμη. Υπήρχε σκέψη. Είναι σαν την ερώτηση που κάναμε μεταξύ μας όταν ήμασταν πολύ νέοι ακόμα. Όταν ένα δέντρο πέφτει στο δάσος, κάνει ήχο ή όχι. Η θεραπεία λοιπόν θα μπορούσε να ονομαστεί ένα αντιόνυρο, το οποίο αναιρεί το όνειρο της ασθένειας εξ ονόματος της αλήθειας, αλλά όχι την ίδια την αλήθεια. Ακριβώς όπως η συγχώρεση παραβλέπει όλες τις αμαρτίες που ποτέ δεν επιτελέστηκαν, η θεραπεία αφαιρεί τις ψευδαισθήσεις που δεν έχουν συμβεί. Ακριβώς όπως ο πραγματικός κόσμος θα ηγερθεί για να πάρει τη θέση αυτού που ποτέ δεν έχει συμβεί. Η θεραπεία προσφέρει μόνο επανόρθωση για φανταστικές καταστάσεις και ψεύτικες ιδέες. Τι μας λέει λοιπόν εδώ? Ότι υπάρχουν δύο είδη θεραπείας. Η θεραπεία που γίνεται αντιληπτή στο σώμα και η θεραπεία για την οποία μιλούν τα θαύματα, που είναι του νου.
Αφού ο νους είναι η αιτία για αυτό που εκδηλώνεται στο σώμα, τότε η θεραπεία θα πρέπει να γίνει εκεί. Γιατί θεραπεύεται κάτι που δεν υπάρχει. Μια ιδέα δηλαδή που δεν θα μπορούσε ποτέ να είναι αληθινή στην πραγματικότητα του Θεού. Επειδή ο Θεός δεν είναι ένα υλικό σώμα, αλλά είναι ένα άειλο, απέραντο, απροσδιόριστο κάτι, αυτή είναι και η δική μας πραγματικότητα. Όμως η αντίληψη ότι η πραγματικότητά μας είναι ένα σώμα και μάλιστα χωριστό από το διπλανού και μάλιστα που πεθαίνει μόνο του, το περίφημο στο τέλος όλοι πεθαίνουμε μόνοι μας, δεν είναι αλήθεια. Δεν είναι αλήθεια. Τι χρειάζεται να κάνω? Πάλι θα πούμε το ίδιο. Θα κάνω αυτό που έχω να κάνω μέσα στο όνειρο, το ίδιο κάνουν και τα μαθήματα θαυμάτων, μέσα στο όνειρο μας μιλάνε, αλλά ταυτόχρονα θα ζητάω, έχοντας πλέον επίγνωση μιας άλλης πραγματικότητας, θα ζητάω βοήθεια από τον ορθό νου, από τον οδηγό που είναι στον ορθό νου, από τον Ιησού για παράδειγμα, που είναι εκεί και η Χριστότητα μέσα μου, θα ζητάω βοήθεια να θυμηθώ ποια είμαι. Με άλλα λόγια, Μαρία, θα έλεγα, θα πάρω την ασπιρίνη, αλλά ταυτόχρονα θα έλεγα, βοήθησέ με να θυμηθώ ότι είμαι η αγάπη. Κάτι που φαίνεται τελείως άσχετο από τον πονοκέφαλο, αλλά είναι η αιτία του. Γιατί όπως είπαμε το σώμα είναι η προβολή. Είναι η οθόνη προβολής αυτών που αισθανόμαστε μέσα. Κάθε πόνος δηλαδή στο σώμα ή κάθε σύμπτωμα δυσάρεστο στο σώμα είναι κάτι δυσάρεστο μέσα στο νου. Επειδή νιώθει μόνος του. Αποκομμένος, διαχωρισμένος, μας λείπουν όλοι οι άλλοι δηλαδή. Που είναι ο υπόλοιπος εαυτός μας. Και ο δημιουργός βέβαια. Αλλά αυτό το μας λείπουν όλοι οι άλλοι δεν βιώνεται έτσι. Βιώνεται, τι μου λες τώρα, εμένα πονάει το κεφάλι μου. Εμένα πονάει το κεφάλι μου. Εσύ είσαι απ' έξω. Εγώ είμαι ο μάρτυρας του μαρτυρίου. Ναι. Χρειάζεται να έχουμε υπομονή όμως, μη σκληρύνουμε εξαιτίας αυτών των ιδεών. Δεν ζητούν να μείνουμε σκληροί απέναντι στον πόνο είτε τον δικό μας είτε των άλλων. Να είμαστε συμπονητικοί και να έχουμε υπομονή. Ναι, Θεοφανή, στην ερώτησή σου, δηλαδή και ο πόνος είναι επιλογή κατά κάποιον τρόπο, καθ' όλους τους τρόπους. Είναι επιλογή. Η ασθένεια είναι επιλογή και ο πόνος είναι επιλογή. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη δύναμη που έχει η επιλογή μας. Δεν την αντιλαμβανόμαστε γιατί γίνεται τόσο γρήγορα και για τόσο αφανείς λόγους που δεν έχουμε επίγνωση αυτού του μηχανισμού που υπάρχει μέσα στο νου μας και ο οποίος αποφασίζει ανά πάσα στιγμή για το καλός ή το κακός έχειμο. Αυτό προσπαθούμε να... Αυτό δεν προσπαθούμε να κάνουμε τα θαύματα, Μαρία, να μας θυμίσουν ότι είμαστε ο επιλογέας. Ναι. Και να επιλέξουμε αλλιώς. Ναι, Και μας δίνουν και την άλλη επιλογή. ναι. Απλά χρειάζεται να καταλάβουμε ότι έχουμε ανάγκη από βοήθεια. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας. Είναι άκρο σημαντικό αυτό. Γιατί συχνά ρωτάω, καθώς διαβάζουμε τα θάματα, ρωτάει κάποιος, ωραία, και τώρα τι να κάνω? Δεν είναι αυτή η ερώτηση. Η ερώτηση είναι πώς να σκεφτώ και πού να απευθυνθώ για να με βοηθήσει να σκεφτώ διαφορετικά. Από πού όμως το ξέρουμε. Τώρα πια το ξέρουμε. Ωστόσο, μην νομίζετε ότι η θεραπεία δεν είναι άξια της λειτουργίας σου εδώ. Τώρα μας καλεί να γίνουμε θεραπευτές. Ακριβώς όπως το φως της συμφόρεσης διώχνει όλες τις αμαρτίες και ο πραγματικός κόσμος θα πάρει τη θέση αυτού που κατασκεύασες, έτσι και η θεραπεία πρέπει να αντικαταστήσει τις φαντασίες της αρρώστιας που διατηρείς μπροστά στην απλή αλήθεια. Όταν έχει κανείς δει την αρρώστια να εξαφανίζεται παρόλους τους νόμους που επιμένουν ότι δεν μπορεί παρά να είναι αληθινή, τότε όλα τα ερωτήματα έχουν απαντηθεί. Και αυτούς τους νόμους δεν μπορείς πια να τους αγαπήσεις ούτε να τους υπακούσεις. Η θεραπεία είναι ελευθερία, διότι αποδεικνύει ότι τα όνειρα δεν θα υπερνικήσουν την αλήθεια. Η θεραπεία μοιράζεται και με αυτό το χαρακτηριστικό αποδεικνύει ότι οι νόμοι, που είναι διαφορετικοί από τους νόμους που υποστηρίζουν πως η ασθένεια είναι αναπόφευκτη, είναι πιο ισχυροί από τα νοσηρά αντίθετά τους. Η θεραπεία λοιπόν είναι δύναμη. Ναι, και εδώ σε αυτό το πίνακα του Ελ Γκρέκο που απεικονίζεται η θεραπεία του εκγενετής τυφλού, είναι μία, θα λέγαμε, σε σχέση με αυτό που λέμε τώρα,
μία εκδήλωση Μμμ. του να έχω καλέσει το Χριστό μέσα μου να θεραπεύσει την, την τυφλότητα που έχω για το ποια είναι η αληθινή αιτία της ασθένειάς μου και του πόνου μου. Ναι, ναι. Όταν θα συμβεί αυτό, θα καταλάβω ότι η θεραπεία είναι συγχώρεση και η χαρούμενη ανταλλαγή όλου του κόσμου της δυστυχίας για ένα κόσμο όπου η θλίψη δεν μπορεί να εισέλθει και είναι τα μέσα με τα οποία το Άγιο Πνεύμα με παροτρύνει να το ακολουθήσω. Μμμ. Τα αυρά του μαθήματα διδάσκουν πόσο εύκολα η σωτηρία μπορεί να γίνει δική σου. Πόσο λίγο χρειάζεται να εξασκηθείς για να αφήσεις τους νόμους του να αντικαταστήσουν αυτούς που έφτιαξες για να κρατήσεις τον εαυτό σου αιχμάλωτο του θανάτου. Η ζωή του γίνεται δική σου, καθώς προσφέρεις τη μικρή βοήθεια που σου ζητά για την απελευθέρωσή σου από το κάθε τι που σου προξένησε ποτέ πόνο. Οφείλω να πω ότι τα δύο μηνύματα που ήρθαν τώρα τα βρίσκω πολύ συγκινητικά. Κορίτσια, τι να σας πω, έχετε αρχίσει να νιώθετε αυτό που προσπαθούμε να πούμε σήμερα. Λέει η Ελένη, επειδή έχω ζήσει την ασθένεια σε πολλές και διάφορες μορφές, είναι αλήθεια ότι έχω νιώσει ότι είναι μια επιλογή. Αυτό μόνο με θεία καθοδήγηση στην αγάπη και επίσης στην ουσία μας μπορεί να διορθωθεί. Ελένη, πόσο δίκιο έχεις. Πόσο δίκιο. Και η Μαρία συμπληρώνει. Επειδή μας είπατε τα μαθήματα μέσα στο όνειρο, μου ήρθε σαν εικόνα ότι τελικά ο Θεός είναι ο Πατέρας που μας ψιθυρίζει ενώ κοιμόμαστε. Μα είναι ακριβώς έτσι. Είναι ακριβώς έτσι. Και είναι συγκινητικό που μπορείτε και το θυμόμαστε. Μπορούμε σιγά σιγά αυτή η μνήμη να αναδύεται στο νου μας. Υπάρχει και ένα λεπτό, ένα δευτερόλεπτο, ένα συγκεκριμένος πολύ μικρό χρόνος, μια σχισμή του χρόνου. Πιθανώς μπορούμε να θυμηθούμε όλοι όταν επιλέχθηκε η αρρώστια, όταν επιλέχθηκε ο πόνος. Όχι με τη συγκεκριμένη μορφή. Επιλέχθηκε όμως το να πάθω, Να πονέσω. να πονέσω. Τα πάθη δηλαδή του Χριστού που λέμε επιλέχθηκαν μέσα σε μία στιγμή. Εάν μπορούμε να πάμε σε εκείνη τη στιγμή και να θυμάμαι μία άγρια χαρά μέσα κάποιου άλλου τμήματος, όχι του συνείδητου, όπου εκείνη τη στιγμή έγινε μία επιλογή. Και εγώ σαν επιλογές απουσίαζα και την άφησα να γίνει. Και μετά υφιστάμενη τις συνέπειες. Αλλά ήταν μία επιλογή του νου. Για να τιμωρήσω κάποιον έξω, για να τιμωρήσω εμένα μέσα. Όπως και να έχει όμως, υπάρχει μία στιγμή που μπορούμε να θυμηθούμε υποδιέρεση του δευτερολέπτου που έγινε αυτή η κίνηση του νου. Μια ασυνείδητη επιλογή. Και να πούμε ότι μέσα στους αιτίες αυτής της επιλογής είναι η εξηλαίωση, η απόπειρα να εξηλαιωθούμε. Κυρίως. Είναι αυτό. Είτε τιμωρώ τον άλλον είτε εμένα. Είναι η απόπειρα να λυτρωθώ από την ενοχή μου, από την ανεπάρκειά μου, από την αδυναμία μου. Που όλο αυτό είναι μέσα στο διαχωρισμό που έχω επιλέξει εξ αρχής. Και βλέπουμε πολλές φορές τελετουργικά θρησκευτικά που περιλαμβάνουν αυτομαστιγώματα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σταυρώνονται επίσης κάπου σε ορισμένες περιοχές για να μέσα από το δικό τους πόνο να ταυτιστούν με τον πόνο που πέρασε ο Ιησούς. Είναι τόσο παραπλανημένη και λανθασμένη προσέγγιση αυτού του μηνύματος που ήθελε να δώσει. Ναι. Υπάρχουν δηλαδή τελετουργικά και στο Ισλάμ και στο Χριστιανισμό που οι άνθρωποι υποβάλλουν τον εαυτό τους σε μαρτύρια. Αλλά αυτή δεν είναι εξηλαίωση. Η εξηλαίωση για τα μαθήματα θαυμάτων δεν περιέχει πόνο. Περιέχει ενθύμηση. Να θυμηθώ ότι είναι η αγάπη και να το εκδηλώσω. Και τώρα, ας πούμε, ρωτάει η Ελένη. Πώς κάποιοι Άγιοι, όπως ο Άγιος Παΐσιος, που υπέμεναν με υπομονή και αγάπη την ασθένεια, δεν μπόρεσαν να θεραπευτούν. Γιατί δεν είχαν φτάσει στο σημείο αφύπνισης που έφτασε ο Ιησούς. Ξεπέρασε όχι την ασθένεια, το θάνατο. Είναι λοιπόν μια διαδρομή και ο καθένας μας βρίσκεται σε ένα διαφορετικό σημείο αυτής της διαδρομής. Περισσότερο ή λιγότερο αφυπνισμένος. Κάποια στιγμή θα αφυπνιστούμε πλήρως. Γιατί θα έλεγα ότι
μια άλλη λέξη συνώνυμη για τον Ιησού Χριστό είναι ο πλήρως αφυπνισμένος. Μμμ. Αυτός που πραγματικά είναι ένα με την αληθινή του φύση. Επίσης, όσον αφορά για τον Παΐσιο ή άλλους ανθρώπους, οι οποίοι πεθαίνουν με ένα σώμα άρρωστο, ας μην κοιτάμε εκεί. Αυτό ακριβώς θέλει ο διαχωρισμένος εαυτός να κοιτάμε. Τι συμβαίνει στο σώμα και από το τι συμβαίνει στο σώμα να κρίνουμε σε ποιο επίπεδο αφύπνισης βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Ακόμα και αν κάποιος πεθάνει άρρωστος, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει τη στιγμή του θανάτου. Και τι συμβαίνει στο νου του εννοείς, Και τι συμβαίνει στο νου του. Δηλαδή στο νου του μπορεί η θεραπεία να έχει πολύ πάει μακρύτερα από ότι ο δικός μας νους αυτή τη στιγμή. Να βλέπουμε τα συμπτώματα τα οποία κρατούν για οποιονδήποτε λόγο που δεν γνωρίζουμε ακόμα, αλλά ο ίδιος μέσα στο νου του να είναι πολύ πιο κοντά από εμάς αυτή τη στιγμή στη θεραπεία του νου. Γι' αυτό μην κρίνουμε το πόσο αφυπνισμένος, το πόσο έχει προχωρήσει αυτός ο νους προς την ενότητα μέσα από το σώμα. Μην κάνουμε αυτό το λάθος. Είναι πάρα πολύ σκληρό, πάρα πολύ άδικο, χωρίς λόγο. Ναι, και δεν δείχνει και την αλήθεια. Θα πρότεινα να σκεφτούμε αυτή την εξαιρετική φράση του «μπορείς να με σκοτώσεις, αλλά δεν μπορείς να με βλάψεις». Δηλαδή, την ώρα του θανάτου, την ώρα που κάποιος είναι αντιμέτωπος με ένα εκτελεστικό απόσπασμα, την ώρα που κάποιος έχει ασθενήσει, όταν σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή μπορεί στο όνειρο μέσα να συμβεί οτιδήποτε, αλλά γνωρίζω ότι είμαι κάτι υπερβατικό πέρα από το χωρόχρονο, πέρα από τη μορφή, τότε είμαι σε επαφή με την αλήθεια. Και αυτό που οι άλλοι βλέπουν ως θάνατο ή μαρτύριο, για μένα δεν είναι έτσι. Ξέρεις, ιστορικά υπάρχει αυτό που λέγανε για τον Ιησού όταν ήταν πάνω στο Σταυρό. Ας φανταστούμε λοιπόν τον Άγιο Παΐσιο ή όποιον άλλον που έχει πόνο στο σώμα, υποφέρει από κάποια αρρώστια. Ας τον φανταστούμε πάνω στο Σταυρό, είναι σταυρωμένος. Και εμείς, όταν κάνουμε το λάθος να τον βλέπουμε σώμα, λέμε, μα είναι Άγιος, γιατί δεν κατεβαίνει από το Σταυρό, γιατί δεν φωνάζει τον πατέρα του να τον κατεβάσει από το Σταυρό. Είναι σαν να ρωτάμε το ίδιο πράγμα όταν κοιτάμε το σώμα αυτού που είναι άρρωστος και λέμε, αφού είναι Άγιος, γιατί δεν κατάφερε να σώσει τον εαυτό του. Ο εαυτός του δεν είναι το σώμα. Εμείς βλέπουμε λάθος εικόνα. Δεν είναι να καταφέρει το σώμα. Το σώμα δεν είναι ο εαυτός του. Ο εαυτός του είναι ο νους. Έτσι βλέπανε λοιπόν και τον Ιησού πάνω στο Σταυρό, ο οποίος ήταν σε πλήρη φώτιση και αναρωτιόντουσαν γιατί δεν κατεβαίνει από το Σταυρό. Γιατί είχε μια αποστολή να δείξει. Πολύ πέρα δηλαδή από την αντίληψη του τι μπορούσε να συλλάβει ο κόσμος. Έτσι εδώ, αυτό που προτείνουμε και λέμε συνεχώς ότι όλο αυτό είναι ένα όνειρο μέσα στο οποίο προσπαθούν τα μαθήματα θαυμάτων να επικοινωνήσουν για να μας θυμίσουν ότι η αληθινή μας πραγματικότητα βρίσκεται πέρα από το όνειρο, δεν είναι να πω «Α, ωραία, είναι ένα όνειρο, τότε ας πεθάνω για να πάω μια ώρα αρχίτερα στην άλλη πραγματικότητα». Δεν πάω έτσι στην άλλη πραγματικότητα μέσω του θανάτου του σώματος. Πάω όταν ξαναθυμηθώ ότι είμαι η αγάπη. Τότε είμαι έξω από την πραγματικότητα του ονείρου. Και επειδή αν το θυμηθώ για μένα, θα το εκφράσω για τους πάντες και γι' αυτό ακριβώς μας μιλάει στη συνέχεια το μάθημα. Να το δούμε. Και καθώς αφήνεις τον εαυτό σου να θεραπευτεί, βλέπεις όλους αυτούς που είναι γύρω σου ή έρχονται στο νου σου ή αυτούς που αγγίζεις ή εκείνους που δεν φαίνονται να έχουν καμιά επαφή μαζί σου, να θεραπεύονται μαζί με σένα. Ίσως δεν θα τους αναγνωρίσεις όλους, ούτε θα συνειδητοποιήσεις πόσο μεγάλη είναι η προσφορά σου σε όλο τον κόσμο, όταν αφήνεις τη θεραπεία να έρθει σε σένα. Ποτέ όμως δεν θεραπεύεσαι μόνος σου και λεγεώνες επί λεγεώνων θα λάβουν το δώρο που λαμβάνεις όταν θεραπεύεσαι. Εδώ βλέπουμε δύο φωτογραφίες από την Κυριακή των Βαΐων στα Ιεροσόλυμα και πράγματι είναι ένα χαρμονικό, συμβολικό μήνυμα ότι πραγματικά λεγεώνες επί λεγεώνων θεραπεύονται τη στιγμή που στο δικό μου νου, επειδή όλοι οι νόες είναι συνδεδεμένοι, επιτρέπω να αναδυθεί η ανάμνηση του ποια είμαι αληθινά. Αυτοί που θεραπεύονται γίνονται τα όργανα της θεραπείας. Ούτε μεσολαβεί χρονικό διάστημα μεταξύ της στιγμής που θεραπεύονται και της χάρης της θεραπείας που τους δίνεται για να αντιδώσουν.
Αυτό που αντιτίθεται στο Θεό δεν υπάρχει και όποιος δεν το δεχθεί μέσα στο νου του γίνεται τα ουράνια, όπου οι κουρασμένοι μπορούν να μείνουν για να αναπαυτούν. Επειδή εδώ δίνεται η αλήθεια και εδώ όλες οι ψευδαισθήσεις προσάγονται στην αλήθεια. Δεν θα ήθελες να προσφέρεις στέγη στο θέλημα του Θεού? Απλώς και μόνο προσκαλείς τον εαυτό σου να βρεθεί στον οίκο του. Και μπορεί αυτή η πρόσκληση να μην γίνει αποδεκτή. Να ζητάς να συμβεί το αναπόφευκτο και ποτέ δεν θα αποτύχεις. Να ζητάς να συμβεί το αναπόφευκτο. Τι υπέροχη έκφραση. Η άλλη επιλογή είναι να ζητάς μόνο ό,τι δεν μπορεί να υπάρχει και αυτό δεν μπορεί να πετύχει. Σήμερα ζητάμε μόνο την αλήθεια, να μείνει στο νου μας, ώστε σκέψεις θεραπείας να ρέουν από ό,τι θεραπεύεται σε ό,τι ακόμα πρέπει να θεραπευτεί, αντιλαμβανόμενοι ότι αυτά τα δύο θα συμβούν μαζί. Αυτό ακριβώς και είναι και η απάντηση στη Μαρία που ρωτάει ο Ιησούς θεράπευε τα σώματα κάνοντας τα θαύματα. Γιατί τους θεράπευε? Το λέει ακριβώς αυτή η τελευταία φράση. Ότι σκέψεις θεραπείας ρέουν από ό,τι ήταν θεραπευμένο σε ό,τι ακόμα πρέπει να θεραπευτεί. Σε αυτούς δηλαδή που δεν είχαν ακόμα αντιληφθεί τη δυνατότητά τους να βγουν έξω από τους νόμους αυτού του κόσμου του ονείρου. Και θυμηθείτε ότι ο Ιησούς έλεγε πάντα ότι τα θαύματα που έκανε τα έκανε για τη δόξα του Πατρός του εν της ουρανής. Τα έκανε αποδεικνύοντας ακόμα μια φορά ότι ο νους επιβάλλεται στην ύλη ή στο σώμα ή αυτός κατασκευάζει την αρρώστια. Αφού αυτός κατασκευάζει την αρρώστια, ο ίδιος ο νους μπορεί και να την αποσύρει. Και αυτή είναι η δόξα του νου, επειδή είναι μέρος του νου του Πατρός βεβαίως. Και σωστά, Ελένη, ναι, άρα η θεραπεία δεν είναι του σώματος, είναι του νου, είναι η αφύπνιση, η επιλογή της ενότητας και της αγάπης. Ακριβώς αυτό είναι. Αυτό προσπαθούμε να πούμε σήμερα. Και κάτι ακόμα, ο Ιησούς πολλές φορές έλεγε σε αυτούς που είχε θεραπεύσει, πήγαινε για μία αμαρτάνεις πια. Τι εννοούσε? Μην αφήνεις το νου σου να ξαναπιστεύει ότι δεν είναι η αγάπη. Να πιστεύει ότι είναι ένα σώμα το οποίο πρέπει να υποφέρει για τις αμαρτίες του. Κάθε ώρα δηλαδή σήμερα, τώρα κάθε μία ώρα μας καλεί να θυμόμαστε ότι η λειτουργία μας είναι να αφήνουμε το νου μας να θεραπευτεί, ώστε να φέρουμε τη θεραπεία στον κόσμο, ανταλλάσσοντας την κατάρα με την ευλογία, τον πόνο με τη χαρά και το διαχωρισμό με την ειρήνη του Θεού. Δεν αξίζει να αφιερώνεις 1 λεπτό κάθε ώρα για να πάρεις ένα δώρο σαν και αυτό. Ωστόσο πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για ένα τέτοιο δώρο. Και έτσι θα αρχίσουμε την ημέρα με τις παρακάτω σκέψεις και θα αφιερώσουμε σε αυτές 10 λεπτά. Με αυτές τις σκέψεις επίσης θα κλείσουμε σήμερα το βράδυ. Όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνο εγώ. Και θα ήθελα να μοιραστώ τη θεραπεία μου με τον κόσμο, ώστε η ασθένεια να αποβληθεί από το νου του ενός Υιού του Θεού, ο οποίος είναι ο μοναδικός μου εαυτός. Σε αυτή την εικόνα συμβολικά θέλαμε να αποτυπώσουμε πόσα χέρια είναι υψωμένα αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο, χέρια προς ένα νου που μπορεί να είναι ο δικός σου νους ή ο δικός μου, που σήμερα θα δεχθεί ότι η ασθένεια είναι μια άρνηση της αγάπης και θα ζητήσει βοήθεια από το μέγα οδηγό μέσα του να θυμηθεί ότι είναι η απέραντη και χωρίς όρους αγάπη. Ας είσαι ένας αγωγός θεραπείας σήμερα και καθώς αναπαύεσαι στη γαλήνη, να είσαι προετοιμασμένος να δίνεις καθώς λαμβάνεις. Να κρατάς μόνο ό,τι δίνεις και να λαμβάνεις το Λόγο του Θεού στη θέση όλων των ανόητων σκέψεων που φαντάστηκες ποτέ. Τώρα ενωνόμαστε για να κάνουμε καλά όλο αυτό που ήταν άρρωστο και να προσφέρουμε ευλογία εκεί όπου υπήρχε η επίθεση. Ούτε θα αφήσουμε αυτή την αποστολή να ξεχαστεί, καθώς κάθε ώρα της ημέρας που περνά θα θυμόμαστε το σκοπό μας με αυτή τη σκέψη. Όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνο εγώ. Και θα ήθελα να ευλογήσω τους αδερφούς μου, επειδή θα ήθελα να θεραπευτώ μαζί με αυτούς, καθώς και αυτοί θεραπεύονται μαζί με μένα. Όσο και να θέλω να θεραπευτώ μόνη μου, δεν γίνεται. Θα θεραπευτούν όλοι οι υπόλοιποι μαζί μου. Πού, σε ποιο επίπεδο?
στο επίπεδο του νου. Σε εκείνο το επίπεδο που θα αποσύρω τη δική μου πίστη στο ότι είμαι ένα σώμα και θα ενισχύσω την ενθύμηση ότι είμαι η αγάπη, σε εκείνο το σημείο θεραπευόμαστε όλοι ταυτόχρονα. Και μάλλον σχολιάζεις ο Ιησούς δηλαδή θεράπευε τους νόες. Μας το λέει και στα θαύματα. Ότι μου ζητάτε βοήθεια, αλλά δεν μπορώ να σας τη δώσω παρά μόνο γιατί δεν τη θέλετε στην πραγματικότητα. Δώστε μου το νου σας κενό και αφήστε τα υπόλοιπα σε μένα. Καμιά φορά ο πόνος, ο σωματικός μας φτάνει σε αυτό το επίπεδο, να έχουμε αποκάμει και έτσι ο νους να είναι κενός. Και τότε γίνεται το θαύμα. Θα σε εξασκηθούμε λοιπόν σήμερα σε αυτό το μάθημα. Όταν θεραπεύομαι, δεν θεραπεύομαι μόνο εγώ. Αναφερόμαστε πάντα στο νου, να το θυμόμαστε αυτό. Να θεραπευτεί ο νους μας. Από την ανάγκη για επίθεση, επειδή νιώθουμε ενοχή βαθιά μέσα μας. Δεν είναι αλήθεια η αιτία της ενοχής. Δεν έχουμε διαχωριστεί. Ας εξασκηθούμε λοιπόν όλοι μαζί, συνεισφέροντας όλοι μαζί στη λύτρωση της ανθρωπότητας. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.